του πολέμου που αφάνισε την Ελλάδα, χωρίζοντας σε δύο στρατόπεδα τους Έλληνες. Οι Αθηναίοι πολεμούν ενάντια στους Σπαρτιάτες και οι σύμμαχοι ενάντια στους συμμάχους των Σπαρτιατών. 10 χρόνια τώρα μόλις αφανίστηκαν, λαϊλατήθηκαν. Χιλιάδες άνθρωποι σφάχτηκαν, στρατιώτες και άμαχοι. Σοδιές σκάηκαν, η χώρα ερήμωσε. Έντρομος ο λαός έτρεξε να αφιερωθεί στα τείχη. Και εκεί, αποκλεισμένος και πολιορκημένος, ξεκλειδίστηκε από τους λοιμούς. Άλλος έχασε το πόδι του, άλλος το χέρι του, άλλος το φως του. Κι έτσι, αποδεκατισμένος, δεν είχε κουράγιο να πολεμήσει. Πώς άρχισε αυτή η συμφορά, ποιος το θυμάται τώρα? Οι Αθηναίοι υπερασπίζονταν τη δημοκρατία, λένε, οι Σπαρτιάτες την ολιγαρχία, και οι δύο τα συμφέροντά τους και τα συμφέροντα των συμμάχων τους. Κάποιοι προσπάθησαν να κρατήσουν την ειρήνη, αλλά μάταιος ο κόπος. Όταν η κατάσταση έφτασε στο απροχώρητο, ακόμα και ο Περικλής αδιαβεβαίωσε πως η πόλη μου ήταν δυνατή και πλούσια και πως η νίκη πάει με αυτούς που έχουν τα χρήματα να την αγοράσουν. Πέθανε όμως από το λοιμό, το δεύτερο χρόνο του πολέμου. Και τότε άρχισε ο εφιάλτης ο χειρότερος. Η πόλη έπεσε στα χέρια του μισθόδεψη Κλέωνα, ενός αγύρτης συκοφάντη και λαοπλάνου, ενώ στη Σπάρτη την εξουσία πήρε ο Βρασίδας. Και οι δύο ήταν πιο φιλοπόλεμοι και από τον ίδιο τον Άρη. Ο εμφύλιος παραγμός απλώθηκε σε όλη την Ελλάδα. Ο θάνατος πήρε χίλιες μορφές και ό,τι φρικαλέο γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις έγινε στη χώρα μας και ακόμη χειρότερα. Πατέρας σκότωνε το παιδί του. Άρπασαν οι ηγέτες από τους ναούς και τους σκότωναν εκεί μπροστά, ή τους έκτισαν στα τείχη και τους άφηναν εκεί να πεθάνουν. Έβαζαν φωτιά στα σπίτια μας και έκαιγαν τις σοδιές μας. Σε καιρό ειρήνης, όταν ευημερεί ο κόσμος, οι άνθρωποι είναι ήρεμοι, γιατί δεν τους πιέζουν ανάγκες τρομερές. Όμως, όταν έρθει ο πόλεμος, φέρνει χίλιες καθημερινές θερήσεις. Γίνεται δάσκαλος της βίας και ερεθίζει τα πνεύματα του πλούτου. Για να δικαιολογήσουν τις πράξεις τους, οι φιλοπόλεμοι άρχοντες και λαός άλλαζαν ακόμα και τη σημασία των λέξεων. Η παράλογη τόλμη θεωρήθηκε ανδρεία. Σοφροσύνη, δειλία και ανανδρεία. Η σκληρότητα ονομάστηκε ανδρική αρετή. Με μια λέξη, όποιος έκανε περισσότερο κακό από τον άλλον θεωρούταν αξιέπαινος και όλοι τον έβλεπαν για σπουδαίο. Έτσι ο πόλεμος έγινε αιτία να πλωθεί σε ολόκληρη την Ελλάδα κάθε μορφή κακίας. 10 χρόνια φρίκης! 10 χρόνια δυστυχίας και οδύνης! Ξάφνου, πάνε κάτι μήνες τώρα, τα πράγματα πήραν άλλη ρότα. Οι δύο μεγάλοι αρχηγοί, τα δύο πολεμόχαρα σκυλιά μας, ο Κλέων και ο Βρασίδας, σκοτώθηκαν και οι δύο στη μάχη της Αμφίπολης και άναψε πάλι στις καρδιές μας η ελπίδα! Μπορεί άραγε να μην τα πω τόσα χρόνια να ξανάρθει στη χώρα η γαλήνη, η ευτυχία, η ειρήνη. Και ποιος μπορεί να μας συμφέρει? Τον άθλο αυτό ορκίστηκα εγώ να τον κάνω. Και αν χρειαστεί θα φτάσω μέχρι και στους θεούς για να τον πετύχω. Εγώ ο τριγαίος απειλουργός από το Μαρούσι. Και γρήγορα! Δώσ' του που κακό χρόνο να έχει, μην αξιωθεί ποτέ να φάει καλύτερο. Δώσε μου κι άλλο, από το σκατό του γαϊδάρου. Μπόλικο, μα πού είναι, σου του πήγες, το έφαγε.
Μόνο το έφαγε, μου τα άρπαξε με τα πόδια. Το κύλισε και το έχαψε. Κάνεις βέλτα μωρέ και ζυμώνε του κι άλλους πολλούς σφιχτούς και φταίδες. Για το Θεό, βοηθάτε με συντροφικό προλόγι. Αν μ' αφήσετε θα με πνίξει μπόχα. Δώσ' του κοπριά, απαγόριξε βελμένο. Τι θέλει να είναι καλοδουλημένη, ε. Α, και κανείς δεν θα με κατηγορήσει πως τρώω από το ζυμάρι που ζυμώνω. Πω, φέρε κι άλλη ακόμα, συνέχεια ζυμώνε του. Α, τον Απόλλωνα, όχι δεν βαστάω, δεν αντέχω άλλο πια στην μπόχα. Θα του πάω μόνο μιας όλη τη σκάφη. Ναι, Ματωδία, ας το κόρακα κι οι δυο σας. Και τώρα, βρε, όποιος ξέρει από σας σας μου πει πού να αγοράσω μύτη δίχως τρύπες. Άλλη δουλειά χειρότερη δεν είναι να ζυμώνω κοπριά για το σκαθάρι. Βρε, η γουρούνα και η κότα, όπως σχέσεις, έτσι τα τρώνε, δίχως φασαρία. Μα του το δω μας κάνει το ζόρικο. Να φάει δεν καταδέχεται, αν δεν κάθω μολυμερής να του ζυμώνω και φτεδάκια, σαν να είναι λες αρχότησε μεγάλη. Αλλά ας κοιτάξω μη ανοίγοντας την πόρτα, αν σταμάτησε να τρώγει. Τελίκωνε, τελίκωνε, μη σταματάς καθόλου, που να σκάσεις άξαφνα. Για δες το πως τρεσκυμένο το καταραμένο, σαν παλαιστής με απλωτές δαγκάνες. Δεξιά ζερβά, κουνά, κεφάλι, πόδια, καθώς οι ναύτες τις μαούνες πλέκουν τα χοντρά τα παλαμάρια. Αντεσύχα με ρόκια, χόρτα, γοβρομόπραμα. Βρε ποιος τα είχα Θεός μας το στείλε κατάρα! Δεν ξέρω! Ό,τι και να είναι, όχι Αφροδίτη και η Χάριδα. Όχι, όχι! Μα ποιος λοιπόν! Νομίζω του Δία τους κατοβόλυνε βεσκές. Απαπαπαπα! Ίσως κανένας νιός που ξυπνοφέρει ρωτήσει τι σημαίνουν όλα αυτά. Τι λόγο να έχει το σκαθάρι. Και ένας άλλος θα το απαντήσει. Μου φαίνεται κάνει μπηχτή του Κλέωνα. Και εκείνος τρώει τη λέρα των πετσιών. Μάγκο, έλα εδώ! Παλασμό να ποτίσω το σκαθάρι. Κι εγώ θα σας εξηγήσω την υπόθεση. Παιδιά και παλικάρια και γερόντι. Κι εσείς χειρότεροι από όλους, εσείς προπάντων. Το αφεντικό μου το πιέσε μια μανία παράξενη. Σαν τη δικιά σας, όχι βέβαια, όχι. Ολημερής κοιτάει τον ουρανό χάσκοντας και στο Δία παρακαλέται. Τι σκοπεύεις να κάνεις, άσε χάμου τη σκούπα, μη σαρώνεις την Ελλάδα. Σιωπή, θα ρω κι ακούγεται η φωνή του. Ω Δία, τι σκοπεύεις να κάνεις του λαού μας. Μας ρήμαξε τις πολιτείες μας όλες. Να την ευρέ, αυτή είναι η τρέλα που σας είπα. Τα λόγια αυτά που ακούσατε το δείχνουν. Και όσα πρωτήτερα είπε, όταν τον έπιασε η κρίση, εγώ θα σταμολογήσω. Μιλούσε μονάχος του και έλεγε, θα πάω ισογραμμή στο Δία. Και ύστερας έφτιαχνε και σκάλες μικρές με την ιδέα πως πάει στον ουρανό, ως που γκρεμνήθηκε. Παπαπαπαπα, και έσπασε την κούτρα του. Και χτες, αφού ξεπόρτισε κρυφά, μας κουβάλισε και ένα σκάθαρο μεγάλο της Έτνας και μας έβαλε υποκόμους να το φροντίζουμε. Ο ίδιος τον εχάιδευε σαν να ήταν πουλάρι και του έλεγε «Γουτσι, γουτσι, γουτσι, πήγασέ μου καλέ, ήρου αυτερουτέ, πήγαινε με στο Δία ψιλοπιτώντας, αλλά σκύψουνε εδώ, τι κάνει μέσα». Συμφορά μου! Για τρέχτε γειτόνι, το αφεντικό μου πέταξε και πάει στον αγέρα, καβάλα το σκαθάρι. Ήσυχα και αγάλη πήγαινε καλό γομάρι. Και με φόρα έτσι η μεγάλη, μη τεινάζεις το ποδάρι κάνοντας το παλικάρι. Αχ, και μόνο μη φυσάς, γιατί η μυρωδιά σου με φαρμάκωσε. Και στους Αθηναίους λέγε να βουλώσουνε το στόμα και να κλείσουν με σκεπές, χρύες και βρωμοτόπια. Ακόμα πες να βουλώσουν από κάτω με χοντρό φελό τον πάτο. Δεν θα σου πάσω αν πρώτα δεν μου πεις για πού πητάς. Για πού θες να πετώ, στα ουράνια πάω, ίσα στο Δία. Και γιατί? Μα για να τον ερωτήσω τι αποφάσισε να κάνει τους Έλληνες εμάς. Και αν δεν σου πει. Αν δεν μου πει θα του ασκήσω ποινική δίωξη πως καταστρέφει την Ελλάδα για χάρη των Περσών. Αυτό δεν θα του κάνεις όσο ζω. Μα δεν μπορεί να γίνει αλλιώς. Αϊ, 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 αϊ. Κοριτσάκια, τρεχάτε βρε,
και ο πατέρας σας φεύγει στα ουράνια κρυφά. Και πατέρ μα βρε σας παρατάει απ' τα γόνατα αρπάχτητων. Αχ, πατερούλη καλέ, πατερούλη, φεύγεις και πας με πουλιά και κοράκια. Φεύγεις και πας κοντά στον αέρα. Ξέμα δεν ήταν ο λέγος που μάθαμε. Αν αγαπάς, πατερούλη, για πες μου, είναι αλήθεια όλα τούτα? Ναι, κοριτσάκια μου, αλήθεια. Πολύ σας λυπάμαι όταν μου ζητάτε ψωμί κραζοντάς με μπαμπάκα. Μπαμπάκα! Ούτε ψηλή τσακιστή δεν υπάρχει στο σπίτι. Μα άμα πάει η δουλειά μου καλά και γυρίσω, θα έχετε πάντα κουλούρα μεγάλη, φαΐ με μέλι, γάλα και τυρί για προσφάγη. Δεν θέλουμε! Και πώς να περάσεις εκεί πάνω? Μέλι μπορεί και εκεί να σε πάει. Θα με πάει το φτερωτό πουλάρι. Δεν θα αναβλώσω πλοίο. Πώς σου κατέβει να ζελώσεις καθάρι και καβάλα να φυλαράς για τους θεούς, μπαμπάκα? Πώς, μπαμπάκα μου, πώς? Από όλα τα πετούμενα, όπως λένε του Εσώπου η μύθη, αυτό μονάχα πήγε στους θεούς. Παραμύθια! Πώς επήγε τέτοιο βρώμο ζουζούνι στους θεούς? Επήγε τον αετό να εκδικηθεί, να του ρίξει από εκεί τα αυγά του χάμου. Θα σας πω μια ιστορία. Μια φορά, λέει ο Έσωπος, ένας αετός ένα λαγό κακομύρι κυνηγούσε και εκείνος μες στην απελπισιά του ζήτησε από το σκαθάρι βοήθεια. Το σκαθάρι ορκίστηκε να τον προστατεύσει και να μεσολαβήσει στον αετό για να τον λυπηθεί. Του κάκου όμως παρακάλεσε και ηκέτευσε. Ο αετός κατασπάραξε το λαγό μπροστά του. Το σκαθάρι, για να εκδικηθεί για αυτή την προσβολή, δεν άφησε του αετού τα αυγά σε χλωρό κλαρί. Και ο αετός, που ήταν του Δία το ιερό πουλί, ζήτησε από τον αφέντη του βοήθεια. Και τον θεόν ο βασιλιάς πήρε τα αυγά στον κόρφο του για να τα φυλάξει. Το σκαθάρι όμως δεν το έβαλε κάτω, πέταξε στον Όλυμπο και ζουζουμίζοντας γύρω από το κεφάλι του Δία, έριξε ένα σκατοκεφτέ μέσα στη γαβάθα του. Ταράχτηκε ο Δίας, βαρύ το άρωμα. Την άχτηκε πάνω και πέσανε τα αυγά και σπάσανε. Βλέπετε το λοιπόν πως τούτο εδώ το σκαθάρι τον ξέρει καλά το δρόμο για τους θεούς. Να καμαλίζεις, άνθρωπε, το πήγα αυτό το φτερωμένο και θα φαντάζω πιο τραγικός. Στα μάτια τα θεά. Μα τότε, σκακομοίρα, θα χρειαζότανε διπλή τροφή. Ενώ τώρα, με όσα φάω εγώ, με αυτά και το σκαθάρι μου ταΐζω. Ελάτε να βοηθήσετε εσείς. Πατέρα, για κοίτα μη γλιστρήσεις και του πάρεις από ψηλά. Και τότε, κουτσοπόδια Ευρυπίδης, θα σε κάνει τραγωδία. Πατέρα! Έχω το νου μου. Τώρα χαιρετώ σας. Πάρτε τις, βρε, αυτές, πάρτε τις. Εσείς που για χάρη σας κοπιάζω, μην κλάνετε, μην χέζετε τρεις μέρες. Γιατί άμα μυριστεί στον αέρα βρωμιές, θα με πετάξει κάτω για να βοσκήσει το σκαθάρι. Άιντε σκαθαράκι μου, άιντε πήγασάκι μου, για τον Όλυμπο το Δία, άιντε πήγασάκι μου. Άνθρωπε, τι χέζησε τσιχά μου κάργα στην Περαία, στον μπορντέλον το στενό, με κατέστρεψε η βρώμα σου. Αχ, με χώματα να τα παραχώσεις βιά σου και από πάνω να φυτέψεις δυος μου και βασιλικά και το χώμα να μου σκέψεις με κολόνια. Άμα πέσω εγώ και σκοτωθώ, βρε, θα είναι το κρίμα στο λαιμό σου. Πια πώς φοβάμαι, τώρα πια δεν χωρατεύω. Εσύ, μηχανικέ μου, έχει το νου σου. Είμαι κοντά μου, φαίνεται, στους θεούς. Ανά, του Δία αντικρίζω το παλάτι. Μα, πού είναι ο πορτιέρης? Άιντε, βρε, ανοίχτε γρήγορα. Σκατήλα μου, μερέζε! Μούλε! Ανθρωπίλα μου μυρίζει! Κατάρα! Τι συμφωνά είναι τούτη, Παντικρίστο! Πρόσεχε, παιδί μου, που δεν το πλησιάζεις! Ένας αλογοκάνθαρος είναι μόνο, Ερμή μου! Βρε! Σύχαμα! Αυτοί οι άνθρωποι ξετύπονται και αυτάδι! Βρωμιάρι! Άρχι βρωμιάρι! Βρωμερό τάτε!
Εδώ ψηλά πώς ήρθες, βρωμερότατε! Πώς ήρθες, ε! Για, πες μου το όνομά σου! Βρωμερότατος! Και ο τόπος που σε γένα! Βρωμερότοπος! Πώς λέμε το παπά σου! Βρωμερόπουλο! Α, μα τη γης τον θάρρο με γλιτώνεις! Αν δεν μου πεις τώρα μέσα στο όνομά σου! Το όνομά σου και γρήγορα! Τριγέος, αμπελουργός, ο Μαρουσιώτης! Συκοφάντης δεν είμαι ούτε φιλόδικος! Και... εδώ ψηλά, γιατί ήρθες! Γιατί! Σου φέρνω αυτά εδώ τα κρέατα! Καημενούλη, πώς ήρθες! Βλέπεις τώρα, λιχούδι, που δεν είμαι βρωμερότατος! Τρέχα το Δία να μου φωνάξεις! Δούλε! Το Δία πήγαινε να φωνάξεις! Όχου! Δεν είναι και πολύ κοντά οι θεοί! Από χθες ξεπορτίσανε και πάνε! Το ξέχασες, αφέντη! Αχ, ναι! Φύγανε, πέρας τη γης. Σε ποιο μέρος της γης? Μακριά και κάτω από τον ουράνιο θόλο. Και πώς έχετε μονάχα εσείς απομείνει? Φιλάμε τα πράγματά τους που μας άφησαν. Κατσαρολάκια. Τραπεζάκια. Λαγινάκια. Και γιατί ξεπορτίζαν οι θεοί? Θύμωσαν με τους Έλληνες και βάλαν τον πόλεμο να κατοικήσει εδώ. Σας παραδώσαν αυτού ό,τι θέλει να σας κάνει. Και φύγανε και πήγαν όσο πιο ψηλά μπορούσαν. Έτσι, να μην σας βλέπουν να μαλλιοτραβιώστε και ούτε να ακούνε τα παρακαλετά σας. Μα τι τους φταίξαμε και βρεθήκανε έτσι? Μα γιατί προτιμήσατε τον πόλεμο κάθε φορά που αυτοί προσπάθησαν να σας μονιάσουν. Γι' αυτό από εδώ και πέρα δεν θα ειδείτε την ειρήνη στα μάτια σας. Ποτέ πια! Γιατί, πού πάει? Σε μια σπηλιά. Κατάβαθι είναι ο πόλεμο στην έκκληση. Σε ποια σπηλιά? Εδώ κάτω. Κι ύστερα είδες. Σόριασα πάνω τόσα κοτρόνια. Που ποτές να μην την πάρετε. Ποτές. Και εμείς, εμάς τι σκοπεύει να μας κάνει? Δεν το ξέρω. Μονάχα χθες το βράδυ κουβάλισε ένα θεόρατο γουδί. Γουδί, τι να το θέλει να το κάνει το γουδί? Το γουδί το γουδοχέρι. Τις πολιτείες εκεί μέσα. Όπως μένει να βγει, κάνει μεγάλη φασαρία μέσα. Δούλα, έλα γρήγορα μέσα. Και φέρε και το σκαθάρι. Πάλι στα πέντε. Θα φύγω να μην με ειδεί, γιατί άκουσα από μέσα το πρότυμα του πολεμογουδιού του. Θνητή, θνητή συμφωνιασμένη, τώρα εγώ σας τσακίσω τις μασέλες. Από όλο να τι φάρδο στο γουδί του, τι τρομερή που είναι του πολέμου η όψη. Οχου, πρεσία, χίλιο δυστυχισμένη, σήμερα θα σε κάνω λιώμα εδώ. Εμάς πατριώτες δεν μας νοιάζει του τη συμφορά, των σπαρτιατών σύμμαχοι είναι αυτοί. Ω, Μέγαρα, πώς θα σας σκοπανίσω και θα σας κάνω αμέσως σκορδαλιά! Αϊ, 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 σε τι αψί και μέγα κλάμα έβαλε τους καημένους, τους μεγαρίτες! Α, Σικελία, και σε θα σαλιανίσω! Αχ, την πολιτεία μεγάλη θα χαθεί! Ας ρίξω μέσα τώρα αττικό μέλι! Μη! Στάσου, μην το σπαταλάς το μέλι τούτο το ακριβό, 4 όβολα κοστίζει. Λυπήσου, λέω, της Αττικής το μέλι. Παιδί, παιδί μου κοιθιμέ, αντάρα! Το θέλεις! Με δεμένα στέκεσαι τα χέρια, μην κατεβω κάτω και τις φας και σε ψάχνουν μέχρι τα τάρταρα. Όπου τι τσουχτερό που θα είναι. Όχο, καφέντη, όμιλος εγώ. Αν έχει βάλει και σκόρδο στη γροθιά του. Τσακίσου να μου φέρεις γουδοχέρι! Μα πού να βρεθεί καλέ μου τέτοιο πράγμα! Μόλις εχθές στήσαμε το κουνάκι! Για τρέχα, ζήτα από τους Αθηναίους! Ναι, μα το δύο, στους ορισμούς σου! Αλλιώς θα μου τις βρέψει! Και τώρα τι κάνουμε, καλά μ' ανθρωπάκια! Αν γυρνώντας του φέρει γουδοχέρι, στο άψε σβήσε θα μας κάνει όλους σκόνη! Μη σώσει Διόνυσέ μου και γυρίσει! Εσύ! Τι τρώχει! Άδειος ήρθες!
χάσανε τις Σπαρτιάτες στο γουδοχέρι του. Όχι! Δόξα την Αθηνά τη Δέσποινα που ψόφισε ο Κλέωνας προτού μας κάνει σκορδαλιά ο Λουνούς. Τρέχα τώρα στη Σπάρτη να ζητήσεις άλλο γουδοχέρι! Το ζωρισμό σου! Και όλα γρήγορα πίσω! Τώρα λοιπόν αρχίζουν τα δύσκολα. Μα αν τυχαίνει κανείς από εσάς να γνωρίζει μαγικά, αέντας ευχηθεί να σπάσουν και τα δυο τα ποδάρια αυτού νου που πάει γι' αυτό το θέλημα. Αλλιά και τη σαλιά μου, εγώ καθόμυρο! Τι τρέχει, μου ήρθες πάλι μαδιά χέρια! Πάσανε και οι Αθηναίοι το γουδοχέρι του! Πώς κατεργαρεί! Ο Κλέωνας που μας κομπανούσε! Όχι πάλι! Αχ, πολύ καλά ο Διόσκουρη και τώρα αθλητή κουράγιο, θα βγει σε καλό μας. Παίρνω τα σύνεργα και θα φτιάξω άλλο γουδοχέρι μέσα. Έλα γρήγορα! Μα μάλιστα! Και τώρα είναι καιρός αφού γλιτώσαμε από μάχες, τσακώματα, ο πανέλληνες, την ειρήνη να σύρουμε έξω την πολύ αγαπημένη πριν μας μποδίσει ένα άλλο γουδοχέρι. Ω ζευγίτες, έμποροι και μάστοροι και μαραγκοί και μέτικοι και ξένοι και νησφώτες, όλος μαζί ο λαός, αχρώτες, εργάτες και φοιτητές, αγρότες, εργάτες και φοιτητές, αγρότες, εργάτες και φοιτητές. Πάρτε γρήγορα τα φτιάγια τέλος τους και παλαμάρια, πάρτε γρήγορα τα φτιάγια τέλος τους και παλαμάρια. Να κατάλλη η ευκαιρία τη λαφτάρει στη θέα μας, να κατάλλη η ευκαιρία τη λαφτάρει στη θέα μας, να τη βγάλουμε από το σπίτι και να πιούμε στην ηλιά. Φωνάζετε βρε, θα φτάσουν τις χαράς τα αναλυτά σας μέσα και θα ξυπνήσουν πάλι του πολέμου την οργή. Αλλά πώς να μην χαρούμε σαν να ακούσουμε ένα τέτοιο κάλεσμα. Κι όχι προσκλητήρα μου να λέει, να ζείτε με τροφή για τρεις ημέρες. Προσοχή να μην ξυπνήσει ο Κλέον στον Άδη κάτω. Γιατί όπως όταν ζούσε ο σκύλος, τη θεά να σύρουμε έξω θα μας κάνει μέγα εμπόδιο. Βρε, κανείς δεν θα μπορέσει μέσα από τα δικά μου χέρια να την ξεκολλήσει. Φτάνει να τη πάρω. Χάθηκε αν δεν μου βαθείτε φίλοι μου. Εκείνος από μέσα θα έχει μίξει κι όλα τούτα θα μας τα αποδοκυλήσει. Να μην σαρκιάσει όλα. Μα τι κακό είναι αυτό, πατριώτες, τι πάθατε βρε, χαλάτε με τα χοροπηδικά σας τη δουλειά μας την ωραία. Δεν θέλω να χορέψω τα ποδάρια μοναχά τους από την πολύ χαρά μου, μυδούς κάνουνε και σάλτα. Φτάνει πια, σταμάτα βρε, σταμάτα να χορεύεις. Α, σταμάτησε να μας βλέπεις. Έτσι λες, μα δεν το κάνεις. Άσε τώρα μου ποδάρι που το κάνω στη ρολή μου. Πάει καλά βρε, μονάχα αυτό και ίστο να σταμάτα πια. Δεν θα χορεύα καθόλου αν αυτό δεν σε ωφελούσε. Και κοιτάτε βρε το χαβά τους. Άσου λίγο μα το βία μου, δεν ξέρω ποδάρι. Δεν τ' αρνιέμαι, τι δεν θέλω εγώ να σας και κουκαρνίσω. Μα και το λεξί μου πρόβει, να το, θέλει να επιδείξει. Χαίρομαι και αγαπηλιάζω και κρυβώ και πορτερίζω. Πιο πολύ φορώ τα γέρα, σε φορτωνώ μου ξαφνικά. Και ξέβε με το κρέας, να κουβαλήσω την ασπίδα. Τι χαιρό σας θα πω τώρα, πριν να δούμε τι θα γίνει. Αφήστε πρώτα να την πάρουμε και ύστερα, ύστερα γλεντοκοπάτε. Σκεφτώ κατά τη γελάτε μου.
καθένα να αρμενίζει τα καραβινά. Ξαπλώνεται στο σπίτι να κοιμάται να πλακώνει και προσκυνήσει να τρέχει σε γιορτές και πανηγύρια. Να κουκώνεται σε πλούσιο συμβαρύτικο τραπέζι και να σπάζει τα ποτήρια. Να ξελαρικίζεται όσο του βαστάει. Άμποτε μια τέτοια μέρα στα ματάκια μου να λάμψει. Γιατί τράβηξα πολλά και κοιμήθηκα στο χώμα σαν το Μέγα Στρατιλάτη. Κι ούτε θα είμαι πια στριμμένος δικαστής φαρμακοψυχής. Μα σαν πρώτα μαύρος, κακόγνωμος και αψής. Θα είμαι πάντα μαλακός και κανογνωμός. Κι αμέσως θα με δεις να ξανανιώσω. Σαν ξεφορτωτό είσαι και. Κι αμέσως θα με δεις να ξανανιώσω. Και τώρα ας τραβήξουμε τις πέτρες. Πάρτηκε το χάρι στα μπαχτή. Μας τα χάρις ανόητε. Τίποτα το κακό. Όπως θα έγινε και ο εφιάλτης πριν να πάει να βρει τους Πέρσες. Χάθηκες κακομύρι. Όχι δα, αν τυχερό δεν είναι. Χάθηκες, αφανίστηκες. Μα πότε? Τώρα μέσος. Ακόμα δεν πρόλαβα να αγοράσω ούτε τυρί ούτε αλεύρι για τον στερνό το ταξίδι του θανάτου. Κι όμως πάει στη ράχωσα. Μα πώς, δεν ένιωσα τη δρόση και τη γλύκα. Δεν το ξέρες πως θάνα τον όρισε ο Δίας για όποιον πιάσει εδώ να σκάβει για να ελευθερώσει την ειρήνη. Όποιος την ειρήνη ελευθερώσει θα πεθάνει. Κι εγώ τώρα πρέπει δίχως άλλο να πεθάνω. Μα φυσικά. Δία Στραπαβρόντι! Αφήνε παρακαλώ, αφέτη, με μαρτυρήσεις. Δεν μπορώ να σοπάσω. Μη σου λέω, αν θυμάσαι τα κρέατα που συχνά και πρόθυμα στο βωμό σου έφερνα. Τα κρέατα, απάντησα. Θα με χαλάσει ο Δίας αν δεν φωνάξω το φταίξιμό σου. Σε ηκετεύω, βρεμουδάκι, μη φωνάξεις. Μα κι εσύ, σύντροφη, τι πάθατε, βρε, και σταθήκατε σαν ξύλα. Μη κακόμοιρη σιωπάτε, γιατί να το να θα φωνάξει. Μη το κάνεις, μη το κάνεις, αγοράκι με μικιά. Κανακεύουν όλοι, αφέτη βασιλιά μας. Τι σε τιμάνε πιο πολύ από πρώτα. Λοιπόν, αγαπημένη Ερμή μας, βοήθα πρόθυμα την ειρήνη να σύρουμε όξο από την Τάφρο. Και εμείς τα Παναθήνια τα μεγάλα για δικιά σου τιμή. Ερμήνια να τα γιορτάζουμε και ένα σωρό άλλες των θεών γιορτάδες. Αφώνια και μυστήρια και διπήλια. Όλος ο λαός ξεγλιτωμένος από του πολέμου τα δεινά, σε σένα τον Ερμή το σωτήρα να θυσιάζει και θα έχεις και ένα σωρό άλλα καλά. Μα πρώτα απ' όλα πάρε αυτό να το
έχεις για να κάνεις τις σπόνδες σου. Πως είμαι σπλαχνικός στα χρυσοπότηρα. Και τώρα εσύ, θεόν σοφόλατε, παραστέκου στη δουλειά μας κι ως μαθός ορμήνε δέμα. Και θα δεις πως είμαστε όλοι άξιοι δουλευτάδες, όπως πρέπει. Άιντε τώρα δώσ' μου το ποτήρι να ευχηθούμε για να πάει καλά η δουλειά μας. Εντάξει. Σιωπή, γίνεται σπονδύ, σπονδύ, μη βγάζετε άχνα. Σπονδίζουμε και ευχόμαστε να γίνει σήμερα η μέρα για τους Έλληνες αρχίπολων ασύγκριτα αγαθών. Κι όποιος πρόθυμα το σκηνή τραβήξει, ποτέ στο αυτό σας πίδα να μη βαστάξει. Ναι, ματωδία ειρηνικά να ζει η συντροφιά με την αγαπητικά του μέρα νύχτα να την βρίσκει. Να την βρίσκει. Κι όποιος θέλει το πόλεμο, ο Διόνυσε αφέντη βασιλιά μου να μην πάβει. Να βγάζει από τα μανίκια του σαΐτες. Κι όποιος καπετάνα τα λιγουρεύεται και δεν θέλει στον ήλιο να σε βγάλουμε, από τε αυτό στη μάχη δεσποινά μας. Να ρίχνει την ασπίδα σαν κλεόνιμος. Την ασπίδα. Κι αν κανένας κονταροξίστης ή κανένας ασπιδοπουλητής θέλει τον πόλεμο για να μας κοπουλάει, να τον πιάσουνε ληστές, να τον ταΐζουνε κρυθάρι μοναχό. Κρυθάρι. Και μας όλα δεξιά να πάνε. Αριστερά! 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 Γεια σου, Απόλλωνα μας! Είναι να κατέβεις την απώλεια, μονάχα γεια σου λέγε! Να με κι εγώ, λέω μονάχα γεια σου, γεια σου! Ερμή, Αφροδίτη και ώρες πόθε χάριτες! Όχι για τον Άρη! Όχι! Ούτε για τον πόλεμο! Ούτε! Τέσσε τα παλαμαριά και τραβάτε! Ίσα! Ίσα κι άλλο! Ίσα! Ίσα κι άλλο! Ίσα! Ίσα κι άλλο! Ίσα πλάς! Ίσα πλάς! Όλοι είναι τραβούν τα ίδια! Κουνηθείτε ρε πλατή! Θα σας πάσω τα παΐδια! Ίσα πλάς! Ίσα ντε! Μα κι εσείς οι δυο τραβάτε! Μα καημένοι δεν κοιτάτε, πώς εδώ, πώς τραβάω και πώς κρεμιέμαι με όλα μου τα δυνατά. Με δουλειά, δεν πάει μπροστά. Παλικάρια μου, τίποτα δεν κάνουμε, όλοι μαζί καταπιαστείτε πάλι. Ίσα. Ίσα κι άλλο. Ίσα. Ίσα ματωδία. Λίγο προχώρησαμε. Μα συμφορά, οι μισοί τραβάνε από εδώ και οι άλλοι μισοί τραβάνε από εκεί. Θα τις φάτε όπου και να είναι, πάλι αργείτε σπαστρικοί. Ίσαντε! Ίσα μπρος! Τι κακότροπη καμπόψη! Σεις ρε, που λαχταράτε ειρήνη, Αθηναίοι, με αντρία και γνώση τα σκηνιά τραβάτε. Και εσείς Αθηναίοι, πάψετε λέγω να τραβάτε προς εκείνη τη μεριά. Δεν κάνετε τίποτα άλλο, παρά μονάχα καυγαδίζετε. Άμα στα αλήθεια θέλετε την ειρήνη παρέξω να τη σύρετε, προς τη θάλασσα λίγο τραβηχτείτε. Άντε, πρόθυμα τραβάτε! Πάτε δύναμο καθένας! Λίγο ακόμα και τελώνει! Μη λασκάρετε καθόλου! Μα τραβάτε πιο ζεστά! Να το κι έφτασε, το βλέπω! Όλοι μαζί σαν ένας τραβάτε σαν κεμπρός. Όλοι μαζί σαν ένας τραβάτε σαν κεμπρός. Ίσα, ίσα, ίσα και προς τη φόρτσα. Ίσα, ίσα, ίσα και προς μαζί. Ίσα, ίσα, ίσα και προς τη φόρτσα. Ίσα, ίσα, ίσα και προς μαζί. Βάστε κι άλλη δύναμη! Μη λασκάρετε καθόλου! Τραβάτε πιο ζεστά! Όλοι μαζί σαν ένας τραβάτε σαν κεντρός. Όλοι μαζί σαν ένας τραβάτε σαν κεντρός. Ίσα, ίσα, ίσα και προς την φόρτσα. Ίσα, ίσα, ίσα και προς μαζί. Ίσα, ίσα, ίσα και προς την φόρτσα. Ίσα, ίσα, ίσα και προς μαζί. Τα φιλοφόρα, με έπιασε γλωσσοδέτησα μα σε είδα. Πού να βρω λόγια που να αξίζουν. Χίλια κρασιού κανάτια να σε χαιρετήσω. Στο σπίτι μου δεν έχω τέτοιο πράγμα. Ω, γεια σου, Πόρα.
καρδιά σου, Θεωρία. Θάμα το πρόσωπό σου, ω Θεωρία, το γνώτο σου. Γλυκύτα το πηγαίνει στην ψυχή μου κατάβαθα, γεμάτο αρώματα και αστράτευτη ζωή. Αχ, μοσχοβολά σοπόρα. Κι ισό και του λουπάνι στραγγιστήρι, πρόβατα που βελάζουνε και κόρφους γυναικών που τρέχουνε πάνω κάτω στα χωράφια και μεθυσμένη σκλάβα και ένα αποδογυρισμένο κρασοκάνατο κι άλλα μύρια αγαθά. Μαγιά καμάρωσε το πως τα καλολένει οι πολιτείες μονιασμένες και πως γελούν χαρούμενα. Κι ας είναι απ' τις χτυπιές μελανιασμένες και βεντούζες παντού σκεπασμένες. Για δες εκεί τον θεατόν τα μούτρα. Από τα μούτρα της να καταλάβεις τη δουλειά κάνει ο καθένας. Πω. Βλέπεις εκείνο το ζάβαλι. Πως μαδιέται τώρα. Κι ο άλλος εκεί που φτιάχνει σάπες σκίζει και κλάνει το σπαθόγι. Για δες τον Βρεφανά πως η χαρά την έχει. Και του κονταροξεί στη βάνη δάχτυλα. Άιτε, πες τους ευγίτες να του δίνουν. Ακούτε άνθρωποι, ας φύγουν οι ευγίτες κι ας πάνε στα χωράφια τους πιλάλα με τις δουλειά στα σύνεργα ο καθένας χωρίς ακόντιο σπάθα και όπλα. Γιατί τώρα βασιλεύει η παλιά στον κόσμο ειρήνη. Άιτε τώρα στα χωράφια σας τραγουδώντας τον Πεάνα. Παλιά μέρα σε ποθούσαν χρόνια δίκαιε και σωμαχή. Μια καρσιώτικα και συνταδιάζω με να κουβεντιάζω. Με τα παιδιά τις οικές μου που τα πείτε δόντας νέος. Κι ύστερα από τόσα χρόνια λαχταρώ να τα φιλήσω. Στα ανάθεμα, όπλα και σπαθιά του θανατά. Στα ανάθεμα! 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 Την παλιά μας καλοπέραση και γλύκα που μας χάριζε η θεά μας. Τις τσαπέλες με τα σίκα και τα σίκα τα νοπά. Μύρτα με νεξέδες πάει στο πηγάδι. Το κρασί, το γλυκό που δεν χτυπά. Και τις φρούμπες τις ελιές ποιος δεν τις πολύ αγαπά. Για όλα αυτά ο καθένας σας φροντίσει τη θεά να χαιρετήσει. Χαίρε! Χαίρε! Αγάπη με παίρνει. Να ξέρεις με την αυκάρα σαν να μένα με καιρό. Ο καημός μας είχε λιώσει για να πάμε στα χωραφιά. Για το πίθι
δώσετε βάση ο γνωστικοί μου ζευγίτες και ακούτε αν θέλετε να μάθετε πως χάθηκε η θεά μας. Αιτία ήταν οι άρχοντες και οι ατασταλίες τους. Για να σας ρίξουνε στάχτη στα μάτια, εχθροπραξίες άρχισαν με τους γειτόνους σας. Πως ήτανε τα εχθροί σας και φτιάξαν και ως και ψηφίσματα που τους απαγόρευαν να περνούν από τη γη και τα λιμάνια σας. Και τούτο ήταν η αφορμή για τη σπίθα. Φύσηξε και φούντωσε τρανού πολέμου φλόγα, μέχρι που μπήκε πυρκαγιά στην πόλη της Παλάδας. Και απ' την καπνιά δακρύσανε, δόθε και κήθε όλη. Άμα το πρώτο κούτσουρο φωτιά έπειρε και έσκασε, ένα πιθάρι εκτύπησε και εκείνο άλλο πιθάρι εκλώτησε. Και τότε πια κανείς δεν μπορούσε να σταματήσει το κακό και χάθηκε η ειρήνη. Αυτά, μα τον Απόλλωνα δεν τα ήξερα, πρώτη μου φορά τα ακούω. Κι εγώ το ίδιο. Πόσα πολλά μυστήρια, ο λαός δεν ξέρει. Μόλις είδαν οι άρχοντες πως είχα τα γριέψει, σαλισσασμένα σκυλιά δείχνατε τα δόντια σας ο ένας στον άλλον. Βρίσκανε χιλιάδες ευκαιρίες. Τα πάντα εσκαρφίζονταν για να σας αγριεύουν και να κρατάει αιώνια ο πόλεμος και η διχόνοια. Μα ο πόλεμος σας ρήμαξε, όπως πάντα γίνεται, και την πλήρωσε και ο λαός. Όταν οι εργάτες μαζεύτηκαν στην πόλη, δεν ένιωσαν πως οι άρχοντες τους πουλούσαν πάλι. Χωρίς κανένα αγαθό στη ρημαγμένη χώρα, κοιτάζανε τους ρήτορες στα μάτια και εκείνοι ωστόσο, παρόλο που ήξεραν πως οι φτωχοί δεν έχουνε φαΐ να φάνε και δυστυχούνε, αλίμητα προγκούσαν με τις αγριοφωνάρες τους και την ειρήνη την έδιωχναν να αποδόθε. Αν και προσπάθησε πολλές φορές να έρθει στην πόλη που τόσο πολύ αγαπάει, αλλά ήταν έρμεο ο λαός στα χέρια των ρητόρων και των αφεντάδων τους. Χλωμή η πολιτεία και κατατρεγμένη από την πείνα, έχαφθε κάθε κατηγόρια που τις επαιτούσαν. Και βλέποντας οι ξένοι την κατάντια σας, συναγωνίζονταν ποιους ρήτορες περισσότερο να εξαγοράσουν για να σας σερβίρουνε ψέματα και άλλα ψέματα. Κι έτσι κανείς δεν κατάλαβε πως ρήμαξε η Ελλάδα πέρα ως πέρα. Αχ, πάψε! Πάψε, αφέντη μας, Ερμή, κι άλλο μη γραίνεις. Αλλά γιατί σωπαίνεις, δεσποινά μου? Δεν θα μιλήσει δά στους θεατές. Τους έχει πίκρα για όσα τις έχουν κάνει. Τουλάχιστον σε σένα, σπί δυο λόγια. Σε μένα πες, ότρης αγαπημένη, όσα για αυτούς μες στην καρδιά σου κρύβεις. Εσύ που μέσα από όλες τις γυναίκες τάρματα πιο πολύ μισείς και οχτρεύεσαι. Εμπρός, λοιπόν, σ' ακούω. Αυτά παραπονιέσαι! Κατάλαβα! Και τώρα ακούτε λόγους σας, γιατί σας έχει κακία. Ακάλεστη ήρθε στην Αθήνα, μετά τα συμβάντα της Πύλος, φορτωμένη ένα πανέρι γεμάτο με σπονδίσματα και ειρήνη. Κι εσείς, εδώ, στη λαό σύναξή σας, άπονα τρεις φορές φωνάξατε όχι! Τι κλαίωνα του δερματά μας κυβερνούσε ο φόβος. Άκου ακόμα τι ρωτάει. Στις πνίκας, ποιος βασιλεύει σήμερα το βράχο? Ενός φαύλου και άχρηστου είναι σήμερα, τσιφλίκι. Μα τι κάνεις, που γυρίζεις το κεφάλι? Γυρνά μακριά από σας τα βλέμματά της. Λυπάται που μονάχοι σας φορτωθήκατε έναν τόσο ανάξιο αρχηγό. Γρήγορα θα τον διώξουμε. Αυτό, θεά μας, δεν θα σε ξαναφήσουμε ποτέ πια να φύγεις. Άιντε τώρα να πάρεις για γυναίκα σου την οπόρα και αντάμα κοιμάμενη στα χωράφια να φτιάχνετε στα φύλλα. Μια βάζει γρήγορα τη θεωρία στη Βουλή, εκεί είναι η θέση της. Καλότυχη Βουλή, να έχεις δικιά σου τη θεωρία. Πόσα ζουμιά τρεις μέρες τα ρουφάς, πόσα κρέατα θένα χάφτης και βρασμένα σπληράντερα βοδιών. Αλλά γεια σας, γιατί φεύγω, Ερμή μου, αφέντη. Αλλά και εσύ, καλέ μου, για χαρά σου, και εκεί που πας να μας θυμάσαι. Άιντε, σκαθάρι, ας πετάξουμε στο σπίτι. Το σκαθάρι, το πυροδίας. Δεν είναι εδώ, καημένε. Όχι, το πυροδίας είπα. Και πού πάει? Στο άρμα του διαζεμένο, κουβαλάει τις αστραπές. Και εκεί ψηλά, βρε, ο Ζάβαλης τι τρώει? Την αμβροσία που κάνει ο Γανιμίδης. Κι εγώ
Πώστε να κατέβω τώρα στον κόσμο κάτω. Κουράγιο, στάσου δίπλα στις θεές. Ελάτε κορίτσια, περπατάτε γρήγορα. Μας περιμένει ο λαός τεζαρισμένος. Πάρει το κρεβάτι. Κάνε το καλό και η πόλη η τρανή θα σε στεφανώσει. Ο τριγέ νικητή. Τώρα που ήρθε η ειρήνη, καλέ μου. Σπάει με μια σταγουδί του πολέμου. Το χάρο κόπη, γλυκά μας καλεί. Ελπίδα και όνειρο του ποιητή. Κι είναι αυτός ποιητής μας σπουδαίος. Αριστοφάνη τον λένε, Αθηναίος. Δίνει τη μάχη του από σκηνής. Και ελπίζω να βγει αυτός νικητής. Είναι εραστής και δούλος σου, πολεμοδιοφθραμούσα. Και είναι κάθε στίχος του, είναι ως γλυκός για σένα. Της κομμωδίας στις βυσιές και τα χοντρά τα αστεία του έχουν δώσει έπαινο. Καθώς και κάθε ασχήμια, μεγάλη τέχνη επίησε. Σπουδαία, γερά χτισμένη, με υψηλά νοήματα. Όχι διακομωδώντας γυναίκες και άντρες ταπεινούς, μα πάντοτε χτυπώντας τους ισχυρούς, με αφεντοκιά και με μεγάλη τόλμη. Ένα σας ζητώ, κριτές και θεατές μας, φίλοι μου καλοί, σοφοί και θαυμαστές μας. Δώστε το σε εμάς, ετούτο το βραβείο. Για το έργο αυτό το σοβαρό, μα και ταυτείο. Δεν σας κοροϊδεύει, δεν σας ξεγελά. Τη γυμνή αλήθεια σας τη δείχνει φανερά. Από εκεί πάνω, από εκεί, παλιάνθρωποι φαινόσαστε. Μα τώρα από τη γη
Άλλοι ανθρωπότεροι! Ήρθες απέρντη! Ναι, καθώς μου φαίνεται! Τι έπαθες! Από το μακρύ το ταξίδι τα σκέλια μου πονέσανε! Για πες μου! Τι! Είδες εξών από τον εαυτόν σου άλλον μες στον αγέρα να πλανιέται! Δυο-τρεις ψυχές δασκάλων πήγε που φλέκανε τη θυράμβους! Για τρέχα να ζεστάνεις το νερό και έλα εδώ και να φέρεις τη λεκάνη και μετά έλα εδώ βρε! Να στρώσεις το νηφικό το κρεβάτι για μένα και σου είπα να φύγεις ρε εδώ! Και για δάφτινα και ύστερα έλα πίσω ξανά! Στο μεταξύ θα την επαναδώσω αυτή στη βουλή! Και δεν μου λες πως τις βρήκες! Ου, στα ουράνια! Δεν δίνω πια πεντάρα στους θεούς αφού και αυτοί κάνουν το σωματέμπορα σαν και εμάς τους ανθρώπους! Όχι, υπάρχουν και εκεί καμπόσια από γυναίκες να! Η Ήρα, η Αφροδίτη, η Αθηνά! Έλα, πάμε! Για πες μου, να της δώσω κάτι να φάει! Καθόλου! Δεν σηκώνει αυτή ψωμιά και παξιμάδια! Μαθημένη να γλύφει των θεών την Αμβροσία! Τότε να της δώσουν να γλύψει κάτι! Καθώς βλέπω τούτη τη φορά, μια χαρά τα έχει βολεμένα ο γερός. Κι αν με δείτε λαμπερό κι όλο λεβεδιά γαμπρό. Πώς θα σε ζηλεύουν οι άλλοι, άμα ξανανιώσεις πάλι. Κι άμα πλαγιαστός μαζί της, θα μαλάζω το βυζί της. Θα τη βολεύεις πιο καλά για Σωκράτη. Δεν ταξίζω. Αφέντη, λούστηκε το κορίτσι, το κορμί της αστράφτη. Η κότα εψήθηκε, το παστέλι του σισαμιού ζυμώθηκε. Έτοιμα όλα, η σειρά της ξέρεις. Μα πρώτα να πάμε γρήγορα στη βουλή να παραδώσουμε τη θεωρία ετούτη. Τι λες, αυτή είναι εδώ τη θεωρία που κάποτε σπιωμένη στη Βραώνα την απαυτώναμε. Πολύ σωστά, κι εγώ με δυσκολία την πήρα. Τώρα από εσάς, ποιος είναι τίμιος, ποιος να την πάρει αυτή να τη φυλάξει για τη βουλή. Δεν απαντάτε βρε, ποιος θα την πάρει. Έλα εδώ να σε βάλω ανάμεσά τους. Άσε τώρα τα σύνεργά σου χάμου. Μεγάλη προθυμιά δεν θα είχατε. Αν ήταν να φέρετε στην Βουλή τζάμπα καμιάν υπόθεση, μα θα λέγατε σήμερα δεν μπορώ γιατί είναι σκόλη. Πολίτησαν και σένα. Τι καλό μεγάλο κάνεις τον καθένα. Πάλι άμα τον τρίγο αρχίσεις, την αξία μου θα γνωρίσεις. Καθώς φαίνεσαι.
σε πατριώτη! Από τώρα την έσωσε την ανθρωπότη! Θα το πεις αλήθεια εσύ, άμα πιείς το νιό κρασί. Απ' τους θεούς κατόπι, εσένα θα τιμούν οι ανθρώποι! Χρωστάτε εσείς πολλά από όσα εφρόντισε καλά στον Τριγαίο, τον Αθηναίο. Έχει σώσει το λαό και πολίτες και ζευγίτες και απ' του υπερβόλου την ψώρα γλίτωσα τη χώρα. Και τώρα τι θα κάνουμε? Τι άλλο? Να στήσουμε τη θεά και για τη Δημήτρη να της προσφέρουμε. Αρνί! Τρέχα το λοιπόν να πας να φέρεις το αρνί. Άμα το θέλουν οι θεοί κι άμα βοηθάει τη μοίρα, hey! Άμα το θέλουν οι θεοί κι άμα βοηθάει τη μοίρα, hey! Όλα πάνε καλά, όλα πάνε καλά. Όπως το θέλει το μυαλό, σειρά το να μεταλλώ. Όπως το θέλει το μυαλό, σειρά το να μεταλλώ. Κάντε γρήγορα, κάντε γρήγορα, άνεμος αντιπολεμικός φυσάει. Φαίνεται κάποια θεία δύναμη, τα δύναμα προς το καλό γυρίζει. Φαίνεται κάποια θεία δύναμη, τα δύναμα προς το καλό γυρίζει. Κάντε γρήγορα, άνεμος αντιπολεμικός φυσάει. Κάντε γρήγορα, άνεμος αντιπολεμικός φυσάει. Φέρε βόλτα το βαμό, γρήγορα και επιδέξια. Έγινε! Έλα γρήγορα πίσω. Να με, γύρισα, αλλού τύπου τα διατάζεις. Εσύ, λύνε τα χέρια σου και πάρε κριθάρι και αφού τα πλύνεις ρίχνε κριθαρόσπυρα στον κόσμο. Να με! Να! Να! Και να! Τελείωσες! Θέμα τον Ερμή! Και κανένας από τους θεατές δεν είναι να μην έχει το κρυδάρι του! Και πήραν και οι γυναίκες! Μα το βράδυ θα τους δώσουν οι άντρες τους! Ας κάνουμε την προσευχή μας! Ποιοι είναι εδώ! Πού είναι οι πολλοί και οι αγαθοί! Να τους και πολλοί και αγαθοί! Για φέρε να τους δώσω! Και τους λες αγαθούς! Μήπως δεν είναι! Τους έβρεξα με το νερό και πάλι ξανάρχονται στη θέση τους και στέκονται! Να κάνουμε την προσευχή μας γρήγορα! Ας κάνουμε λοιπόν την προσευχή μας! Διακόπιασε ευγενικά κι ολόψυχα σε μας τους εράστε ζουν. Γανιάσαμε χρονάκια 13. Λύσε τις μάχες στην Αντάρα, να σε καλούμε λύση μάχη, και πάψε τις καχυποψίες. Και πάψε τις καχυποψίες,
και πάψε τις καχυποψίες που επί δεξιά αλληλοκοπάνα. Αμέν. Και ξαναζήμωσε τους Έλληνες του κι απαρχής. Και ξαναζήμωσε τους Έλληνες του κι απαρχής. Και ξαναζήμωσε τους Έλληνες του κι απαρχής. Με τις αγάπης το χείλο και τα μυαλά μας φώτισε με καλοσύνη και συμπόνια. Και ξαναζήμωσε τους Έλληνες του κι απαρχής. Και ξαναζήμωσε τους Έλληνες του κι απαρχής. Και ξαναζήμωσε τους Έλληνες του κι απαρχής. Με σκόρδα μεγαρίτικα, με ακουράκια πρόημα, μίλα ρόδια! Και για τους δούλους, μάλινα σκουφιά και πατατούκες! Για να μας φέρουν ιδιωτυχήνες, παπιά και αγροπεριστέρια! Φανέρια ολάκερα με χέλια! Και εμείς να πέφτουμε σωρός, και ποιος να τα πρωτοαρπάξει! Με τα ξεφτέργα της Λιχουδιός, τον Φαταούλα, τον Γλαροχάφτη, κι άλλους, κι άλλους! Αυτά να μας χαρίσεις πάλι! Ό,τι μωμένη θεά μεγάλη! Για πάρε το μαχαίρι και να σφάξει σαν μάγειρα στο αρνί! Δεν επιτρέπεται! Κυγητέ! Μα δεν ευχαριστιέται η ειρήνη με τις σφαγές και δεν κάνει να ματώνει ο φωμός της! Μόνο πήγαινε μέσα να το θυσιάσεις! Και εσύ, που στέκεις εκεί κάπου, διακοίτα, χωνέψω τα κάρβουνα! Άναψε φωτιά και θα σκάσει κάθε μάτι που με βλέπει να κάνω μόνος μου τη θυσία! Μα κάποιους δαφνοστεφανωμένους βλέπω και έρχονται. Ποιοι να είναι τάχο. Σαν πολύ αλλοπαρμένοι μου φαίνονται. Μάντες δεν είναι. Όχι βρε, ο Ιεροκλής ο χρησμολόγος από τους ωραιούς είναι με την κουστοδία του. Τι τάχα θέλει όμως εδώ πέρα. Δίχους άλλο καθώς φαίνεται, έρχονται να εμποδίσουν την ειρήνη. Όχι. Η τσίκνα τους τράβηξε εδώ χάμου. Ας καμωθούμε το λοιπόν κι εμείς πως τάχα δεν τους βλέπουμε. Ωραία. Τι θυσία είναι αυτή! Για ποιον θεόν! Ψήνε και σώπα! Προσοχή να μην αγγίξεις την Εφραμιά! Για ποιον αυτή η θυσία! Δεν θα μου πείτε! Και τι λέει η ουρά από εδώ, καλά! Πολύ καλά! Σε βάζει μια ειρήνη και αγαπημένη! Άρχισε λοιπόν να το λιανίζεις και σε μένα δώσ' μου τα κοψίδια τα πρώτα! Σπάσου πρώτα να κοκκινοψηθεί! Μα τούτα ενοψηθήκανε! Του λόγου σου όποιος να είσαι, να μην ανακατεύεσαι! Και εσύ λιάνιζε το! Μα πού είναι η σπονδί βρε, τρέχα να μου τη φέρεις! Τη γλώσσα! Την κόβουν χωριστά! Δεν το ξεχνάμε! Αλλά ξέρετε τι πρέπει εσείς να κάνετε! Αν μου το πεις! Να μη μας κουβεντιάζετε! Στην ειρήνη προσφέρουμε θυσία! Κακομύριδες και τριστακόρατοι! Στην κούτρα σας η κατάρα! Που δεν αγάπτε τον θεόν! Απαγνωμιά το θέλημα! Και οι άνθρωποι εσείς έκανατε συνθήκη με μαϊμούδες τους Σπαρτιάτες! Γελάς! Πολύ μ' αρέσουν αυτές οι αστραφτομάτες σου, οι μαϊμούδες τους Σπαρτιάτες! Και πιστέψατε σαν τα άμυαλα τα κουτορνίθια, τις αλεπουδίτσες που έχουν δολερή ψυχή και δολερή τη γνώμη! Αχ, έκαψες! Άμποτε το πλεμόνι σου να καίει και σέναν έτσι! Γραπτό δεν ήταν τη ειρήνη! Τα δεσμά να λύσετε! Πάρε αλάτισε τα κρέατα! Ακόμα να πάψει αμάχη! Δεν το θέλουν οι μακαρισμένοι θεοί μας! Πριν ζευγαρωθεί με την Αρνάδα ο Λύκος! Μα καταραμένε, πώς γίνεται ποτέ να ζευγαρωθεί Αρνάδα και Λύκος! Τότε κι εσείς δεν έπρεπε να κάνετε ειρήνη! Και τι να κάνουμε έπρεπε! Να πολεμάμε συνέχεια όσο να αποφασίσει η μοίρα ποιος από τους δυο μας θα πάθει τα χειρότερα! Λες και μπορούμε αντάμα να κυβερνάμε την Ελλάδα δίνοντας τα χέρια!
Ίσαν να πάει το κάβουρα, ποτέ σου δεν θα κάνει. Εσύ ποτέ σου πια δεν θα μαστίσεις κι ούτε μαντίες για τελειωμένα πράγματα θα κάνεις. Αγκαθερός καντζόχυρα, βουλή δεν τον εκάνει. Θα πάψεις λέω να απατάς τους Αθηναίους ακόμα. Χίνε σπονδύ και φέρε μου λιγάκι και το σηκώτια. Μα με τη γιόμιση θέλω κι εγώ σπονδύ να κάνω. Σπονδύ, σπονδύ. Είναι και εμένα με σπονδύ και δώσ' μου και σηκώτη. Α, ακόμα δεν το θέλουν οι μακαρισμένοι οι θεοί μας. Μα πρώτα εμείς να κάνουμε σπονδύ και εσείς να φύγετε. Κανείς εμένα δεν θα δώσει από τα σπλάχνα κάτι. Όχι να ρωτούσε παροφή με την αρμαδολικό. Μα ναι, σε γκεντρεύω! Παρακαλάτε του κάκου! Αγαθερός κατσόφυρα βουλή δεν τον εκάνει! Εμπρός μαζί μας ο θεατές, από τα σπλάχ να φάτε! Κι εμείς! Να φάτε τη σίβυλα! Άμα της γης μονάχη δεν θα τα φάτε άλλοι του ψωρούνου! Βάρα τον Βάκη, βάρα τον! Μαρτύρου σας έχω! Άρα του σύ και εγώ θα τον εγκλάρω. Απ' τις προβιές που έπαιρνε αυτός με απάτη. Παρά τα μαντολόγια τις προβιές. Ακούσατε ρε, άρε τι κόρακας μας ήρθε από του ξεροχώρη. Να πάτε να τσακιστείτε στα βράχια της Εύβοιας ρε. Χαρά μου τη χαρά, γλίτωσα μια φορά από κράνος βαρύ, κρεμμύδια και τυρί. Της μάχης όξα εκπίκρα, στο τσάκι θέλω αντίκρα, με κάρια εκεί παρά, να κουτσοπίν ωραία. Και στη φαντιά να ρίχνω, ξέρω βλαδά, από μένα μαζεμένα. Πώς γεννώ με τις μάχες, και στο τσάκι αντίκρα θέλω. Πώς γεννώ με τις μάχες, και στο τσάκι αντίκρα θέλω. Από τους γειτόνους. Τι θα κάνουμε με αυτόν τον καιρό πατριώτη. Ήρθε τα βρει δεξιά θεό να πιούμαλο. Για καβούρτισε γυναίκα τρεις που χτες ξερά φασόλια. Για να κάτεψε και σιτάρι. Βγάλε μας και σίκα. Κι ένας από το κελάρι. Τους δυο σπίτους και την τύφλα να μας φέρει. Κι αν υπάρχει και κολιάστρα και λαγό. Τέσσερα κομμάτια. Άρα μας άρπαξε η γάτα ψες το βράδυ. Τα βαντούρι έκανε μεγάλο μέσα. Παιδί, δώσε το ένα στον πατέρα και τα τρία σε εμάς. Ζήτα και από τον Εσχοινάδη, λίγο κλαδιάς μην πιάς. Και το Χαρινάδη κάποιος θα φωνάξει. Εδώ, στον ίδιο δρόμο κάθεται. Μαζί μας θα τσουγκρίσει το πατήρι. Γιατί ο Θεός μας λόγιασε, το αργό μετά μας βλόγησε. Με τριπλά λαφεία, λαμίδια, κρεμεζιά και κράνο.
Λεωνίδα, όλος μαύρεται με την τζίρλα πράσινο. Για πέ, φεύγει πρώτος, σαν ξανθός αλλοδοκόκορας με συνάμενα λοφία. Κι όμως, μένω εγώ στα κόστα μου. Κι όταν πίσω έρθω στην πόλη τέτοιοι, αβάσταγα μας κάνουν άδικα. Γιατί στους καταλόγους μας γράφουν των στρατιωτών και μας διατάζουν τους φτωχούς όλο κακία. Κι άλλους δίνουν αγιό και τρισαράδα και τα κάνουν άνω κάτω. Φεύγουν αύριο στα ξηρατεία και δεν πρόλαβε ναι τούτος να αγοράσει την τροφή του. Δεν το ξέρω ότι φεύγει. Κι όμως του παδίου να πήγε το άγαλμα μπροστά και στάπη και γραμμένο το όνομα του είδε. Πήρε σε σπισμένος δρόμο με τα μάτια του υγρά. Και για το άλλους σκοριάτες, άλλους πρωτεβουσιένους, αυτόσα. Αυτοί που ρίχνουν μπρος σε ανθρώπους και θεούς τα έρματα. Μα θα μου δώσουν πρώτα θεός λογαριασμό. Μαζεύτηκε για το γαμήλιο το δείπνο. Για πάρε να καθαρίσεις τα τραπέζια. Άλλο πια δεν χρειάζεται εδώ. Και να μην ξεχάσεις να μου φέρεις τις τσίχλες, τα ψωμάκια της φαρίνας, πολλά λαγού κομμάτια και τις γαλατόπιτες. Βούντο σα τριγέφαρε! Βούντο σα τριγέφαρε! Εδώ τριγέ. Βράζω τσίχλες! Όσα καλά τριγέφαρε που με ρευαρχάριζε με την ειρήνη που έκανε! Δρυπάνι, δεν αγοράζει κανένα πρωτήτερα! Ούτε για μισό λεπτό! Και τώρα! Τα πουλάω 5 δραχμές! 5! Και τούτα τα πιθάρια τη σκοριά τη 3 δραχμές! Πάρε τζάμπα! Όσα πιθάρια και όσα ντρεπάνια θέλει, ο τριγέ! Ορίστε. Πάρε και αυτούν αυτού, να τα πάρεις απέρα μέσα για να πάρεις τα πράγματά σου. Και αυτό εδώ για το χωράφι, πρώτο πράγμα. Από όσα ξεπουλήσαμε και κερδίσαμε, δώρα για το γάμο σου! Άιντε τώρα μέσα στο γαμήλιο του τραπέζι, βλέπω και έρχεται ο πολιτής των όπλων στεναχωρημένος. Άλλη μανέ! Σε θέμελο με ρήμαξες! Τριγέ! Τι τρέχει, μαύρε! Πια δεν κάνεις φούντε! Τι τάχνε για τη ζωή μου! Την αφάνισα! Και το κουνού και αυτό και από εκείνο και εκείνο! Και το καταραξίστε! Εντάξει, τότε τι θες να σου αγοράσω το ζευγάρι της φούντες? Τι σου δίνω, ντρέπομαι να το πω, μα αφού το δέσμα της φούντας έχει κόπο και δουλειά, σου δίνω 3 φούφτες ξερά σίκα. Με αυτές να καθαρίζω το τραπέζι. Λοιπόν, και φέρω μου και τα σίκα. Καλύτερα σίκα παρά τίποτα. Πάρτε από εδώ και τη σακή σου, μα δάνευρε δεν αξίζουνε τίποτα. Γι' αυτές ούτε 1 σίκο δεν σου δίνω. Με ρίμαξε. Κι εγώ! Τι να το κάνω του το θώρακα, του καλοβλεμένου κακομύρης! Κρατάτε με ρε! Ρε! Αξίζει 10 βνές! Ας να μη ζημιώσει, δώστε να μου στο κόστος, τον θέλω πάρα πολύ και μου βολεί για να τα κάνω μέσα. Πάψε να με βρίζεις και με και την πραγμάτια μου! Θα κάθομαι έτσι δά και θα έχω και 3 βοτσαλάκια για το σκούπισμα. Όμορφα, ε! Τι λέει! Βαχαίνεις καθισμένος σε 10 βνών αγκιό! Και βέβαια, παλιωτόμαρο, ότι θα πούλαγα 10 βνές στον κόλο μου! Φέρε λοιπόν το χρήμα! Ταχ! Με κόβεις την ουρά! Δεν τον παίρνω! Αχ, φύγε! Κι εγώ! Τι να την κάνω την τραπέτα μου! Από δραχμές 60 την αγόρασα! Έλα! Άξε! Σου βούλωσε ο απόπατος! Βάλε τρομπέτα και ρούφα! Ένα λαστιχάκι άμα βάλεις εδώ θα είναι μια χαρά! Ναι, μόνο τους κατάλαβε! Μα φάνησε! Το κάθε κράνος 100 δραχμές το πλήρωσε και τώρα τι να κάνω, ποιος θα μου τα αγοράζει! Να πας στην Αίγυπτο να τα πουλήσεις. Εκεί τα χρειάζονται για να μετράνε το καθάρσιο που πίνουνε, γιατί είναι δυσκύλοι. Όλα μας, Γκρανοβιέ, κακό που πάθαμε! Τίποτα αυτός δεν έπαθε! Γιατί, ποιος έχει ανάγκη από τα κράνη τώρα! Να, μα του κολλήσουνε αυτιά σαν τα δικά του, θα τα πουλήσει πιο πολύ από πρώτα. Κοντάροξίστη, ας φύγουμε από εδώ! Καθόλου! Εγώ θέλω να αγοράσω τα κοντάρια.
Και τι δεις? Άμα στα δυο τα κόψεις, τα παίρνω τα 101 δραχμούλα για παλούκια. Μας βρίζει! Πάμε να φύγουμε από εδώ, συντροφή μου! Βγήκαν τα παιδιά των καλεσμένων να κατουρίσουν και καθώς μου φαίνεται για να κάνουνε πρόβα τα τραγούδια που θα μας πούνε. Εσύ, παιδί μου, ό,τι λογιάζεις να μας πεις μετά, σε μένα πες το πρώτα. Τους γενναίους, τους πολεμιστάδες. Άψε βρε να τραγουδάς πολεμιστάδες τώρα που έχουμε ειρήνη, αν ήξερο και τρεις καταραμένο. Μες τις μάχες στη μαυρία τώρα, οι ασπίδες αυτού βρωτού. Ασπίδες, τις ασπίδες λέω μη μας τις ξαναθυμίζεις. Μες τις άμα ναι, μα το πιόνιστο θα κλάψεις που μας ψέλνεις τον αλλόν τα κλάματα και αυτά καφαλωτά. Και τι να ψάλω το λοιπόν, για πες μου, τι σου αρέσει. Να, σα φαγάνε τα βοδινά τα κρέατα, τραπέζιες τόσα μεγάλο και φάγαν τα αρνιά. Σα φάγανε τα βοδινά κρέατα, τα βρασμένα. Άλογα τα ξεζέμανε, χορτάτι του πολέμου. Χορτάτι του πολέμου ετρώγανε. Και για πες μου, αφού ήτανε χορτάτι, τότε γιατί τρώγανε? Ανάθεμα μωρό και εσύ και οι μάχες σου. Για πες μου τι νος είσαι. Εγώ. Εσύ ματωδία. Γιος του Λάμαχου. Πολύ περίεργο θα ήταν αν δεν ήσουν γιος κάποιου που θέλει μάχες και κλαίει για μάχες. Στους λοχοφόρους να τραβήξει τα ψάλι σε αυτά. Ουστ, φύγε καταραμένο. Πού είναι τώρα το παιδί του Κλεόνη μου? Εγώ ξέρω, εσύ πολέμους δεν τραγουδάς γιατί είσαι γιος πατέρα γνωστικού. Ποιος Άιος την ασπίδα, την κάλα δουλεμένη, τη χαίρετε, την έριξε στα τάμνα, αθέλητά μου. Αυτά για τον πατέρα σου, κουκούνα μου, τα ψέλνεις. Πατέρα, σε κοροϊδεύουν να σεις έχουν διαβόλη. Πατέρα, ξέρω πως ήσουν στα αλήθεια πολυκόρη. Μωρό ζητούσες και λαχταρούσες ζωή γλυκιά, κι όχι σαν πτώμα κάτω από το χώμα να σε υπνούμε ηρωικά. Πατέρα! Γλυκά σου ντροπιάσες. Άιντε τώρα μέσα, παιδί μου. Και τώρα, εσείς που μένετε, δουλειά σας εδώ και πέρα να λέθετε, να κοπανάτε απ' όλα τούτα, κι όχι τα πόδια σας να πέσουνε σαν τα κουπιά στον άνεμο. Αντρίκια πάνω πέσετε και με τα δυο σαγόνια σας λιανίζετε. Άσπρα δόντια δεν έχουν άλλη δουλειά παρά να μασουλάνε. Και να συνεχίζει τον πόλεμο. Όμως εμείς πάντα θα ελπίζουμε στην ειρήνη και σε όλη μας τη ζωή θα παλεύουμε για αυτήν. Γιατί η ειρήνη είναι ό,τι πολύτιμότερο έχουμε στη ζωή μας. Πάνια σου και εσύ καλά κάνεις και μας τα λες. Μόνη νύφη περιμένει. Εσύ
ησυχία! Πάτε να φέρετε την ύφη και λαμπάδες κι όλος ο κόσμος να χαίρεται, αντάμα να γλεντάει. Γιατί τώρα ο καθένας μπορεί στο χωράφι να πάει και να δουλέψει. Και αφού φάμε και πιούμε, χορεύοντας να ξαποστείλουμε στο διαβόλου τη μάνα και ακόμη παραπέρα όλους αυτούς που μιλάνε για πόλεμο. Στους θεούς να κοιτούμε να μας δει. Κοιμηθούμε μαζί ωραία στον αγρό. Όι μένε ημίν. Ω κορισμένε μου χαρά σου, σου πρέπουν όλα τα καλά σου. Όι μένε ημίν. Όι μένε ημίν, όι μένε ημίν, όι μένε ημίν, όι μένε ημίν. Και τι θα την κάνουμε την ύφη? Τι θα την κάνουμε την ύφη? Θα την τριγίσουμε την ύφη! Θα την τριγίσουμε την ύφη! Εσείς τα μπροστινά ξεφτέρια, σηκώστε το γαβρό στα χέρια! Εσείς, ελάτε, ελάτε πιο κοντά, να μπουκωθείτε με γλυκά! Ωημένε ημί, ωημένε ημί, ωημένε ημί, ωημένε ημί! Μεγάλη και χοντρέ αυτούνου, το σήκα της γλυκά! Άμα θα φας και πιείς πολλά, πιο πολλά θα μολογάς. Ωημένε ημί, ωημένε ημί, ωημένε ημί. Χαρείτε φίλοι μου, χαρείτε, κι όταν μαζί μου έρθείτε, γλυκά θα μπουκωθείτε.
Χρήστο Λεοντή και να έρθει την υπέροχη μουσική, η οποία ξέρετε πολύ καλά ότι περιόδευσε όλη την Ευρώπη και είχε διθυραμβικές κριτικές η παράσταση αυτή του Θεάτρου Τέχνης, που είδατε και κάποια στιγμιότυπα με τον αφιερωμένο στον κύριο Λαζάνη. Ας μας πει ότι πώς του φάνηκαν εδώ. Η τιμή ανήκει στην πόλη σας. Έχετε την τύχη να έχετε αυτά τα παιδιά, κόσμημα της πόλης σας. Είναι οι αυριανοί πολίτες, αυτοί που θα υπερασπιστούν το αγαθό αυτό της ειρήνης. Έχετε επίσης το προνόμιο να είναι μέσα στους κόλπους της πόλης σας η πειραματική σκηνή Καλαμάτας. Δεν υπάρχουν σε άλλες πόλεις. Κι αν υπάρχουν, είναι στα Σπάργανα. Αυτό εδώ το φαινόμενο είναι μοναδικό. Στηρίξτε το και κοιτάξτε το σαν τα μάτια σας. Σας ευχαριστώ εγώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Πολύ παιδιά, και έχετε όλη μου την αγάπη και τα συγχαρητήρια και ό,τι χρειαστείτε από μένα στη διάθεσή σας. Σας ευχαριστώ πολύ.